Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Σε κρίσιμο σταυροδρόμι και χωρίς πολλά περιθώρια ελιγμών βρίσκεται η κυβέρνηση εν ώψη του Eurogroup της 15ης Ιουνίου. Στο κυβερνητικό επιτελείο διατηρούν ακόμα τις προσδοκίες ότι η πρόταση που έπεσε στο τραπέζι στο προηγούμενο Eurogroup δύναται να βελτιωθεί περαιτέρω, έστω και αν η τελική μορφή δεν ανταποκρίνεται πλήρως στις ελληνικές προσδοκίες. Δεν απορρίψαμε μια πρόταση στις 22 Μαΐου για να τη δεχτούμε στις 15 Ιουνίου, ωστόσο αν υπάρξουν οι αναγκαίες αλλαγές που θα λύνουν τα χέρια της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, θα μπορούσαμε να το δούμε, να φέρουν κυβερνητικά στελέχη. Με την Συμφωνία για την Πώληση Εθνικής Ασφαλιστικής στο εταιρικό σχήμα Κάλαμος, Exim Partners να θεωρείται ζήτημα ημερών, η ασφαλιστική αγορά προετοιμάζεται για την επόμενη μέρα. Στελέχη της αγοράς σημειώνουν στο insider.gr ότι σε λίγα χρόνια οι ασφαλιστικές που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα θα είναι λιγότερες και μεγαλύτερες, αφού αναμένεται να υπάρξουν στο άμεσο μέλλον σημαντικές εξαγορές και συγχωνεύσεις, με όλα τα τελευταία στοιχεία να δείχνουν ξεκάθαρη επικράτηση των πολυεθνικών και των μεγάλων ομίλων. Στη τελική ευθεία μπαίνει το μεγάλο έργο της υποθαλάσσιας οδικής ζεύξης Σαλαμίνας Περάματος, για το οποίο έχουν ήδη κατατεθεί τρεις προσφορές. Η οδική ζεύξη της Σαλαμίνας με το πέραμα αποτελεί χρόνιο αίτημα των μόνιμων κατοίκων του νησιού, καθώς σήμερα η μετακίνηση από και προς την υπόλοιπη Αττική εξασφαλίζεται μόνο μέσω των επιβατικών οχηματαγωγών πλοίων. Πληροφορίες αναφέρουν ότι μέσα στους επόμενους μήνες θα αναδειχθεί ο πλοιοδότης, ο οποίος και θα αναλάβει την εκμετάλλευση του έργου για 30 χρόνια. Το τικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με το Γενικό Δίκτυο Μόνα και με 774,64 μονάδες, καταγράφοντας απώλειες 0,44% σε πτώση και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.